φαίνεται πως θα είναι ωραία γιορτή, όχι μια μέρα τόσο πολύ κοινή. Κάποιος μου στόλισε το κόραλο δέντρο, Πάτρικ και Μπομπ, γιατί το κάνατε αυτό? Ο κόσμος μοιάζει να είναι ωραίος κι αυτός. Φύγετε πριν γίνει κακός σεισμός. Αυτά τα Χριστούγεννα είναι τα πρώτα για μας. Γίνονται ψώνια, στολισμοί και χιόνι πολύ. Πάτρικ, ποιος είναι εκεί κάτω από το γη? Τι, ποιος, εγώ? Για κοίτα την ώρα, πρέπει να φύγω. Ο κόσμος μοιάζει πιο αδελφωμένος. Να, ένα δώρο από μένα για σένα. Ακόμα κι όλα τα σκουπίδια τώρα μυρίζουν γλυκά. Αυτά τα Χριστούγεννα είναι σαν τα πρώτα για μας. Τι θέλεις, δεν βλέπεις πως έχω δουλειά? Έλα έξω, έχουμε κάτι να δεις. Μπομπ, σφουγγαράκι, πάρ' τα πράγματα αυτά. Τα κασταναγέννε είναι καυτά. Απόψε τα πράγματα είναι τόσο καλά. Ένα άστρο στην κορφή συμπληρώνει τη σκηνή. Αυτά τα Χριστούγεννα είναι τα πρώτα